και κύριοι βουλευτές, η μέχρι στιγμής παντελής απουσία οποιασδήποτε αναφοράς στον τομέα της υγείας από την πλευρά της κυβέρνησης προειδεάζει ότι θα συνεχιστεί η σημερινή πορεία κατεδάφισης και των τελευταίων υπολειμμάτων της δημόσιας περίθαλψης και του κοινωνικού κράτους στην πατρίδα μας. Φαίνεται ή κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν ότι σήμερα εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι είναι σε απόγνωση επειδή αισθάνονται τελείως ανοχήρωτοι όχι μόνο απέναντι στην ανεργία και τη φτώχεια, αλλά και απέναντι στην αρρώστια. Όλο το ενδιαφέρον του Υπουργείου Υγείας εστιάζεται στη βαθμολογία της Τρόικας και το μόνο στοιχείο που υπάρχει, το μόνο σχέδιο, είναι η υλοποίηση της μνημονιακής πολιτικής των περικοπών στις δημόσιες δαπάνες υγείας, πάντα βέβαια με το γνωστό δημαγωγικό πρόσχημα του εξορθολογισμού και της πάταξης της ρεμούλας. Μόνο που το όντως δομικό πρόβλημα της συναλλαγής και της διαφθοράς στο σύστημα υγείας δεν αντιμετωπίζεται με ευχολόγια, ούτε πολύ περισσότερο με τη συνεχιζόμενη διαπλοκή με οργανωμένα επιχειρηματικά συμφέροντα και την προώθηση εθνικών εργολάβων της υγείας, ειδικά στον τομέα της διάγνωσης και της εξειδικευμένης θεραπείας. Έχουμε την εντύπωση, κύριοι της κυβέρνησης, ότι έχετε άγνοια κινδύνου για τις παρενέργειες της διαλυτικής κατάστασης που επικρατεί σήμερα στον τομέα της υγείας. Όταν έχεις αφήσει τα νοσοκομεία χωρίς ταμιακά διαθέσιμα στο βωμό του PSI, όταν λείπει βασικό υγειονομικό υλικό, όταν οι καρκινοπαθείς χάνουν πολύτιμο χρόνο για να εξασφαλίσουν την ενδεδειγμένη θεραπεία, τότε το να δηλώνεις ότι δεν θα υπάρξουν νέοι πόροι στο σύστημα υγείας, αλλά απλώς καλύτερη διαχείριση της σημερινής μιζέριας, το να επιμένεις σε μηδενικές προσλήψεις στα υποστελεχωμένα νοσοκομεία, το να προωθείς κλείσιμο κλινικών και τμήματων, κατάρρηση κλινών, συγχωνεύσεις νοσοκομείων και ακροτηριασμό των οργανισμών τους, δεν είναι μόνο ανεπάρκεια και ανευθυνότητα. Είναι εγκληματική πολιτική επιλογή. Όταν στη φάση της αυξημένης ζήτησης προωθείται το φιάσκο του ΕΟΠΗ που έβλαψε σοβαρά την υγεία, την τσέπη και τον αυτοσεβασμό των ασφαλισμένων, όταν περικόπτονται δραστικά όχι οι σπατάλες, αλλά οι άκρως απαραίτητες δαπάνες για τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη των πολιτών, τις κοινωνικές και προνοιακές παροχές, όταν αποκλείεται από οποιαδήποτε φροντίδα υγείας πάνω από το 30% του πληθυσμού που είναι ανασφάλιστη, τότε έχει ενεργοποιηθεί μια πραγματική υγειονομική βόμβα που απειλεί με δραματική τριτοκοσμικού τύπου επιδείνωση όλων των δικτών υγείας. Σήμερα τα νοσοκομεία κινδυνεύουν όμως όχι μόνο από τις ελλείψεις προσωπικού, υλικών και μέσων, αλλά και από την κατάρρευση ηθικού ανθρώπων εξουθενωμένων, απογοητευμένων, εξαθλιωμένων μισθολογικά, που τόσα χρόνια τα στήριζαν με το ζήλο, το φιλότιμο και την ανιδιοτέλειά τους και σήμερα αισθάνονται ότι έχει λαιλατηθεί το εισόδημα, τα δικαιώματα και η αξιοπρέπειά τους. Ο ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στο μνημονιακό πείραμα κοινωνικού δαρβινισμού που οδηγεί σε εξόντωση τους αδύναμους αυτής της χώρας, καταθέτει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο σωτηρίας και ανασυγκρότησης του ΕΣΥ που διασφαλίζει το θεμελιώδες δικαίωμα κάθε ανθρώπου που ζει και εργάζεται στη χώρα χωρίς διακρίσεις σε δημόσια και δωρεάν περίθαλψη ποιότητας. Σήμερα προέχει η οικονομική και λειτουργική διάσωση των νοσοκομείων και του ΕΟΠΗ. Η παρέμβαση στον χώρο της τιμολόγησης και διάθεση του φαρμάκου και του υγειονομικού υλικού με εθνική φαρμακαποθήκη και δημόσιο φορέα προμήθειας και αποθήκευσης υλικών. Η αποπληρωμή των δεδουλευμένων στους γιατρούς και το προσωπικό του ΕΣΥ και των οφειλωμένων στους ελευθεροεπαγγελματίες γιατρούς και φαρμακοποιούς. Ο δημόσιος και κοινωνικός έλεγχος των μεγάλων ιδιωτικών επιχειρήσεων υγείας. Προέχει η γενικευμένη αναδιοργάνωση του ΕΣΥ, η ενίσχυση των νοσοκομείων και κέντρων υγείας, η εγγύηση της ασφαλούς εφημερίας τους, η στήριξη της επίγουσας περίθαλψης, των ΤΕΠ και των μονάδων εντατικής θεραπείας, η αναβάθμιση του ΕΚΑΒ και όχι η ιδιωτικοποίηση κρίσιμων λειτουργιών του όπως οι αεροδιακομιδές, η στήριξη των κοινωνικών δομών και των δομών ψυχικής υγείας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο ΣΥΡΙΖΑ θεωρεί ότι η δημόσια περίθαλψη είναι ζήτημα σήμερα εθνικής προτεραιότητας. Είναι όρος εξασφάλισης του αξιοβίωτου του λαού μας. Η υγεία για το ΣΥΡΙΖΑ είναι και ζήτημα δημοκρατίας, με την έννοια της ισοτιμίας όλων των πολιτών την ώρα της πιο μεγάλης ανάγκης, την ώρα της αρρώστιας και του κινδύνου για τη ζωή.
Το δικαίωμα στην περίθαλψη δεν μπορεί να συναρτάται με την εργασία ή την ασφάλιση. Δεν μπορεί να εμπορευματοποιείται, αλλά οφείλει η πολιτεία να το διασφαλίζει σε όλους από τον κρατικό προϋπολογισμό μέσα από μια δίκαιη φορολόγηση του πλούτου. Ένα λεπτό. Για το ΣΥΡΙΖΑ επίσης η πολιτική υγείας πρέπει να έχει ολιστικό χαρακτήρα. Δεν μπορεί να είναι νοσοκομειοκεντρική και ιατροκεντρική. Οφείλει να παρεμβαίνει προληπτικά σε όλους τους νοσογόνους παράγοντες του φυσικού και κοινωνικού περιβάλλοντος. Με την έννοια αυτή είναι ανθυγιεινή και η ανεργία, η φτώχεια, η έλλειψη τροφής, στέγης, θέρμανσης. Είναι ανθυγιεινή η έλλειψη διατροφικής ασφάλειας και σύγχρονου οδικού δικτύου. Είναι ανθυγιεινή η αποκρατικοποίηση της ΔΕΗ και της ΕΙΑΘ, γιατί θα στερήσει το ρεύμα και το νερό από τους φτωχούς. Είναι ανθυγιεινές οι fast track επενδύσεις που υποβαθμίζουν το περιβάλλον και την ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Ο ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο θα στηρίξει με όλες του τις δυνάμεις τους συλλογικούς αγώνες και τις κινηματικές δράσεις που υπερασπίζονται τη δημόσια περίθαλψη. Θα ενισχύσει τις πρωτοβουλίες κοινωνικής αλληλεγγύης. Κοινωνικής αλληλεγγύης που προσφέρουν ένα πολύ σημαντικό δίκτυο ασφαλείας στον κόσμο που περιβεθωροποιείται καθημερινά. Τα εξαιρετικά παραδείγματα του εθελοντικού ιατρείου του Ρεθύμνου, της Θεσσαλονίκης και δεκάδων άλλων περιοχών αναδεικνύουν το πολιτικό αίτημα ενός συστήματος υγείας με καθολικότητα, δωρεάν και ποιοτική φροντίδα, κοινωνική ευαισθησία, συλλογική και δημοκρατική λειτουργία. Προβάλλουν δηλαδή την εικόνα, μια εικόνα από το μέλλον, την προοπτική μιας άλλης κοινωνίας με ανθρωπιά, ισότητα και δικαιοσύνη. Ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Λαφαζάνης.